5. Να είμαστε κυρίες και κύριοι. Year 5 or 6, δεν θυμάμαι. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Είμαι ο Εμμανουήλ Καραλής. Γεια, είμαι ο Εμμανουήλ Καραλής ή αλλιώς Μανόλο. Είμαι ο Εμμανουήλ Καραλής ή αλλιώς Μανόλο. Είμαι ο Εμμανουήλ Καραλής ή αλλιώς Μανόλο. Είμαι ο Μανόλο. Είναι 30 Μαΐου του 2024. Του 2022. Του 2021. Έχουμε 30 Μαΐου Του 2026. Είμαι 21. Είμαι 22 χρονών. 24. Μεγαλώνω. Είμαι 25 χρονών. 26 ετών. Παρακαλώ. 40,8 χιλιάδες followers στο Instagram. Αυτό. Έχω 125.000 followers στο Instagram. Μπράβο μου. 145.000. Λοιπόν, έχω 464.000 followers. Φανιέ. Έχω 650.000 followers. Εδώ. Είμαι επίσημα influencer. Δεν ξέρω, το έχω σταματήσει. Νομίζω έχω 17.000, νομίζω. Στο YouTube έχω 3.082 subscribers. Έχω 14.500 subscribers στο YouTube. Το παράτησα το YouTube. Δεν έχω χρόνο. Τι προσπερνάμε, είναι ερώτηση αυτή. Τι να σου πω, τώρα με τι πούμε, έχουμε συμβόλαιο. Έκλεισε ο κύκλος του Fly Manolo Fly λογικά. Έκανα το πρώτο μου επαγγελματικό συμβόλαιο με μεγάλη εταιρεία. Τι πούμε. Οπότε μου είπανε Μανόλο, εντάξει. Το Fly Manolo Fly ήταν το brand με τα ρούχα, αλλά πλέον έχει γίνει το Fly Academy. Έχω κάνει ένα σύλλογο για τα παιδάκια να ξεκινήσουν τον αθλητισμό, να ξεκινήσουν στίβο. Οπότε στο Ολυμπιακό Στάδιο είναι η έδρα μας. Όσοι θέλουν, όσα σχολεία, όσοι μαμάδες, μπαμπάδες, παιδιά, θείοι, θείες να έρθουν να κάνουν στίβο, να εγγραφτούν στο Fly Academy, θα ήταν χαρά μας και τιμή μας να έχουμε το επόμενο μεγάλο αστέρι του ελληνικού στίβου. Από το σύλλογό μου θα έρθει. Τι έκανα χθες? Ήταν πολύ ήρεμη. Πολύ ήρεμη. Έκανα διπλή προπόνηση. Πρωί προπόνηση, απόγευμα προπόνηση. Και το βράδυ πήγα σπίτι, ξεκουράστηκα. Ετοίμασα τα πράγματά μου, ετοιμάζω τα πράγματά μου γιατί θα φύγω αύριο, θα πάω στην Κίνα για το πρώτο μου αγώνα. Και αυτά, μια φυσιολογική μέρα, πολύ ήρεμη για τα δεδομένα μου. Έκανα προπόνηση. Ετοιμάζομαι τώρα για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που θα γίνει σε μια εβδομάδα. Ήτανε μέτρια, γιατί είμαι τραυματισμένος ακόμα στο πόδι μου και έχω άγχος. Αλλά ναι, ήταν μια αγχώδης μέρα. Ήμουνα σπίτι, πήγα σχολή, πήγα γυμναστήριο και αυτό. Σπίτι, δωμάτιο, αυτό, μόνος μου. Πού ήμουνα, μωρέ? Στο κέντρο ήμουνα. Είχα γυρίσει από το εξωτερικό πριν μια εβδομάδα, ήμουνα Πορτογαλία, γύρισα εδώ για να κάνω τέλος πάντων media stuff κτλ. Είχα να κάτσω για 4 ώρες σε ένα συνέδριο και να κάνω ερωτήσεις και να μιλάω με κόσμο για να κάνω τέλος πάντων media stuff. Αυτό. Μετά πήγα σπίτι, ξεκουράστηκα και αυτό. Ναι, ωραία ήταν χθες η μέρα μου. Ήρεμη. Έκανα απλά προπόνηση και απλά πήγα σπίτι μου, ήπια το ποτήρι μου
Και Μια χαρά το ποτήρι μου, το κρασάκι. Όχι μόνος μου. Τα καταφέραμε, Άλεξ. Και δεν ήμουνα μόνος μου σπίτι. Δεν ήμουνα σπίτι. Άρε. Μας παίρνουν τα χρόνια. Αύριο ταξιδεύω, πηγαίνω στην Κίνα για το πρώτο μου αγώνα. Ένα μεγάλο ταξίδι, το έχουμε ξανακάνει πολλές φορές, αλλά επειδή θα είμαι με την ομάδα μου, τον πατέρα μου και τον προπονητή μου, τον Μαρσίν, θα περάσει πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα, ελπίζω. Αύριο ταξιδεύω, επειδή έχει ξεκινήσει η σεζόν μου. Πάω στο εξωτερικό, πάω κάπου πολύ μακριά. Πολύ μακριά πάω να ταξιδέψω, να αγωνιστώ. Είμαι έτοιμος να αγωνιστώ και ελπίζω να κάνω κάτι πάρα πολύ καλό. Δεν έχω καθόλου άγχος. Έκανα κάτι πολύ καλό. Είχα πηδήξει 6 μέτρα σε αυτόν τον αγώνα. Έχω πολύ αυτοπεποίθηση ότι Ναι. θα πηδήξω πολύ Πήδηξα, ψηλά. βασικά, έκανα 2 αγώνες. Στον πρώτο αγώνα τραυματίστηκα. Ήρθε ο πύχης, ήρθε πάνω στο στόμα μου και σταμάτησα τον αγώνα και πήγα για γράμματα πρώτη φορά μέσα στον αγώνα στη Κίνα. Και την επόμενη εβδομάδα που αγωνίστηκα πήδηξα 6 μέτρα σε αυτόν τον αγώνα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η Κίνα να αγωνίζομαι. Έχω πολλούς φανς εκεί. Έχω πολύ πράγμα να κάνω, εκτός από πέρα από την προπόνηση. Έχω 3 ραντεβού. Έχω Σιγάρε, να ραντεβού. 21 φτιάξω χρονών ραντεβού. Τι ραντεβού βίντεο με είχα τον 21 Άλεξ. χρονών. κι άλλα. Και ναι, προπόνηση, meetings και αράγμα, αυτά. Τι θα κάνω, θα πάω σχολείο λογικά, μετά θα πάω σπίτι, Σημαντική σχολή. μπορεί να πάω προπόνηση. Αυτά. Η αυριανή μου μέρα, αύριο ταξιδεύω, πηγαίνω στην Ιταλία για προετοιμασία. Αυτά, οπότε αύριο θα υπάρχει ταξίδι από το πρωινό ξύπνημα και θα φτάσω στην Ιταλία και θα κάνω προπόνηση, θα κοιμηθώ, θα ξεκουραστώ και από Δευτέρα ξεκινάμε προετοιμασία. Όχι, δεν νομίζω. Αφού πέρασα όλες τις φάσεις, όχι, δεν νομίζω να έχω τατουάζ. Όχι. Με τίποτα, νομίζω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Όχι. Μπορεί. Το έχω σκεφτεί, να σου πω την αλήθεια. Έχω σκεφτεί, υπήρχαν φάσεις που σκεφτόμουν να κάνω τατουάζ, ας πούμε, αλλά δεν ξέρω. Δεν υπάρχει περίπτωση να κουρευτώ. Δεν θα κουρευτώ, δεν υπάρχει. Δεν θα κουρευτώ με τίποτα. Όχι. Λογικά. Όχι, δεν θα κουρευτώ. Όχι. Και αυτό σκέφτηκα να κουρευτώ, να τα κάνω γουλή, αλλά όχι, δεν μου πάει η καρδιά. Ξυριστείς. Ναι, αυτό πρέπει να ξυριστώ, όντως. Πρέπει όντως να ξυριστώ. Και να με πληρώσεις, δεν υπάρχει περίπτωση να κουρευτώ. Με τίποτα, δηλαδή δεν γίνεται. Δηλαδή, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να κουρευτώ. Παιδιά, πρέπει να πάω στο στρατό. με έχουνε πάρει για, πώς το λένε, για τιμή Σένεκεν στα σώματα ασφαλείας. Θα δούμε του χρόνου. Θα δούμε του χρόνου. Το ρεκόρ μου είναι 6 μέτρα και 17 εκατοστά. Είμαι ο δεύτερος καλύτερος αθλητής της ιστορίας του αγωνίσματος. Παρακαλώ πολύ. Τι είναι, παιδιά, πάει να κλάψει ο Άλεξ. Τι? 6 17! Έλα ρε, Άλεξ. Τα καταφέραμε! Τι ωραία! Έλα ρε, Άλεξ. Κάτσε να σε αγκαλιάσω, κάτσε να σε κάνω μια αγκαλιά. Έλα ρε, Άλεξ, έλα ρε. Τα καταφέραμε. Έχεις 17. Ναι ρε, φίλε. Τι ωραία. Τι ωραία έκπληξη. Τα καταφέραμε ρε, παιδιά. Έχεις 17. Για την ώρα. Το ρεκόρ μου είναι 6-0-5.
Πω. Επιτέλους. Πόσα χρόνια πέρασαν. 6.05, ναι. Τα κατάφερα και πολύ παραπάνω. Αρκετά παραπάνω βασικά. Το ρεκόρ μου στο άλμα επί κοντό είναι 5 μέτρα και 80 εκατοστά. Το ρεκόρ μου στο άλμα επί κοντό είναι 5,81. 1 εκατοστό από πέρσι. Το ρεκόρ μου είναι 5,86. Ναι, πολύ μικρές διαφορές. Ήταν 1 εκατοστό από τη μία, 2 από την άλλη, 5 από την άλλη, αλλά σημασία έχει ότι τελικά δεν τα παράτησα ποτέ. Αγάπησα πάρα πολύ, ξαναβρήκα την αγάπη μου για το αγώνισμα. Συνειδητοποίησα πόσο πολύ μπορώ να βελτιωθώ και ότι δεν έχει σημασία πόσες φορές μπορείς πόσο ψηλά μπορείς να φτάσεις τη μία ή την επόμενη χρονιά. Σημασία έχει να κάνεις show up, να κάνεις τη δουλειά και κάποια στιγμή θα βγει. Μετά από τόσα χρόνια, ένας ολόκληρος μαραθώνιος πέρασαν τόσα χρόνια και κατάφερα να γίνω ο δεύτερος καλύτερος αθλητής όλων των εποχών. Ξεπέρασα τον Σεργέη. Ω, Παναγία μου! Συγκινείσαι? Ξεπέρασα όλα τα ιδάλματά μου, το Σεργέη Μπούπκα, το Ρενό Λαβιλενή, όλους τους μεγάλους αθλητές που έβλεπα όταν ήμουν 12 χρονών και σε αυτές τις ηλικίες 21 χρονών που τους έβλεπα και έτρεμα όταν άκουγα τα ονόματά τους και να καταφέρνω τώρα στα 26 μου να τους ξεπερνάω είναι κάτι απίστευτο, είναι σαν όνειρο. Αλλά αυτό μου δίνει, μου ανάβει τη φλόγα περισσότερο μέσα μου και με κάνει να πιστέψω ότι μπορώ να πηδήξω ακόμα περισσότερο. Πιστεύω ότι μπορώ να πηδήξω ακόμα πιο ψηλά, θέλω να πηδήξω ακόμα πιο ψηλά και ελπίζω να τα καταφέρω του χρόνου, να είμαστε υγιείς, να είμαστε καλά, να καταφέρω να έρθω εδώ και να σας πω ότι έχω κάνει λίγο ή πολύ πιο παραπάνω από ό,τι έχω από τα 6-17. Μεγαλύτερη μου στιγμή σαν αθλητής, σίγουρα όταν ξεπέρασα το 6-17, αλλά νομίζω ότι η πιο σημαντική στιγμή που ζω είναι αυτή που έχω καταφέρει να κάνω με όλους μου τους συναθλητές, να καταφέρουμε να κάνουμε μια πολύ ωραία ομάδα φίλων ουσιαστικά, που αγαπάμε το αγώνισμά μας πάρα πολύ, είμαστε πάρα πολύ δεμένοι, ταξιδεύουμε και κάνουμε αυτό που αγαπάμε και αυτό δείχνει ότι ανεβάζουμε όλοι μαζί το αγώνισμα και δείχνει ότι ο αθλητισμός δεν έχει τίποτα να χωρίσει, έχει μόνο να ενώσει, οπότε αυτό νομίζω είναι η πιο σημαντική στιγμή μέχρι στιγμής η καριέρα μου, το να καταφέρω να κάνω νέους φίλους, νέες γνωριμίες που θα μείνουν για πάντα και ότι δεν έχει σημασία από πού είσαι, από τι χρώμα έχεις, από τι background και να έχεις, ότι άμα αγαπάς αυτό που κάνεις και πιστεύεις σε αυτό, μπορείς να βρεις ανθρώπους που αγαπάνε εξίσου σημαντικά αυτό που κάνουν και κάνετε τη δικιά σας όμορφη ομάδα. Οπότε νομίζω αυτό είναι το πιο ωραίο μετάλλιο που έχω. Εντάξει, η μεγαλύτερη μου στιγμή σίγουρα είναι έχω πάρει χάλκινο μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Έχω πάρει χρυσό μετάλλιο, είμαι πρωταθλητής Ευρώπης. Έχω πάρει ασημένιο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Έχω πηδήξει 6 μέτρα πάνω από 4 φορές. Αλλά σίγουρα η πιο σημαντική είναι τώρα... το χάλκινο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τώρα έχω πηδήξει πάνω από 15 φορές 6 μέτρα, αλλά που πριν έβλεπα για τα μετάλλια, που έλεγα για τα μετάλλια μου και αυτά, τώρα το σκεπτικό μου, επειδή μεγαλώνω κι εγώ, είναι άστα τώρα, έχω γίνει φιλόσοφος, είναι ότι κάποια στιγμή όλα αυτά τα μετάλλια που έχω πάρει θα πάνε σε ένα ράφι, θα κλειστούν και αυτό που θα μείνει είναι όλες αυτές οι όμορφες στιγμές που έχω ζήσει στον αθλητισμό. Οπότε γι' αυτό θέλω να κρατάω την ουσία. Και η ουσία για μένα είναι όλες αυτές οι όμορφες στιγμές που μου έχει προσφέρει ο αθλητισμός. Πέρα από τα 5,80
που έχω κάνει το ατομικό μου ρεκόρ ήταν όταν έσπασα το παγκόσμιο ρεκόρ των κατηγοριών παιδών και εφήβων στο ΣΕΦ το 2016 και το 2018. Η μεγαλύτερη μου στιγμή ήταν που πήγα στους Ολυμπιακούς Αγώνες και κατέλαβα την 4η θέση. Τελικά πήγα. Ήμουνα σε ώρα να μην πάω, αλλά πήγα και βγήκα 4ος Ολυμπιονίκης. Η μεγαλύτερη μου στιγμή σαν αθλητής μέχρι στιγμής ήταν πριν το Μάρτιο που κατέκτησα το πρώτο μου παγκόσμιο μετάλλιο. Πήρα χάλκινο σε παγκόσμιο πρωτάθλημα, Στίβου. Ναι, για το 2026. Μεγαλύτερος στόχος. Έχω πετύχει όλους μου τους στόχους, ρε παιδιά. Τώρα το μόνο που μένει είναι να κάνω παγκόσμιο ρεκόρ. Αφού δεν έχω κάτι άλλο να φτάσω. Τι θέλω, ρε παιδιά. Θέλω να κάνω παγκόσμιο ρεκόρ. Αλλά... Θέλω να πω ότι... Παιδιά, η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή, ναι. Θέλω να κάνω, ρε παιδιά, θέλω να δοκιμάσω να επιχειρήσω... Να σπάσω, να δοκιμάσω να επιχειρήσω... Ναι, όχι. Ο στόχος μου για το 26 είναι να κάνω παγκόσμιο ρεκόρ. Αυτός είναι ο στόχος μου. Ο μεγαλύτερος μου στόχος είναι να πάω στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αλλά είμαι τραυματισμένος και έχω άγχος για το αν θα πάω. Ναι, αλλά θα παλέψω και είμαι σίγουρος ότι θα πάω, γιατί το πιστεύω και ναι, θα πάω. Μπράβο. Ο μεγαλύτερος μου στόχος για το 2022 είναι να είμαι χαρούμενος. Ναι, αυτό νομίζω, να είμαι χαρούμενος. Για το 24 θέλω να πηδήξω 6 μέτρα. Πιστεύω ότι φέτος είμαι καλά και πιστεύω φέτος θα μπορώ να πηδήξω 6 μέτρα και να πάρω ένα μετάλλιο στους Ολυμπιακούς. Να δούμε, θα δούμε. Ο μεγαλύτερος μου στόχος για το 2025 είναι να πηδήξω 6,17. 6,17 θα είναι η δεύτερη καλύτερη επίδοση όλων των εποχών στο αγώνισμά μου και ναι, αυτό θα είναι κάτι ιστορικό, οπότε σίγουρα θέλω να πηδήξω να πηδάω πολύ πιο συχνά πάνω από τα 6 μέτρα. Θέλω να πηδήξω πρώτα 6,10 και μετά να πηδήξω 6,17, αλλά θέλω να πάω βήμα-βήμα και ναι, αλλά το πικ για φέτος είναι να πηδήξω 6,17. Ό,τι λέω γίνεται, Για φαντάσου. Δεν πήδηξα καν 6,10. Κατευθείαν 6,17 το πήγα. Ό,τι λέω γίνεται, Παιδιά, είναι απίστευτο, Μερικές φορές το manifest είναι τρομερό άμα κάτι πιστεύεις και το θες και το αισθάνεσαι. Τώρα είμαι ήρεμος. Είμαι χαρούμενος, ευτυχισμένος είμαι, σίγουρος και δυνατός. Αγχωμένος. Πολύ αγχωμένος, βασικά. Γιατί να σου πω την αλήθεια, είμαι σε μια φάση που δεν έχω πολύ αυτοπεποίθηση. Ψάχνομαι αθλητικά και είχα και τον τραυματισμό μου που με άφησε 2,5 μήνες εκτός, που δεν έκανα καθόλου τρέξιμο και τώρα παλεύω Ολυμπιακή χρονιά να πιάσω τα όρια για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, να κάνω επικοντό και να γίνω καλά. Οπότε ναι, είμαι αγχωμένος και στρεσαρισμένος και όχι fly αυτή τη στιγμή. Δεν νιώθω καλά, η αλήθεια είναι, αλλά εντάξει. Τώρα νιώθω χαρούμενος που ήρθα να δω τον Άλεξ μετά από τόσο καιρό. Μετά από πόσο καιρό. Είμαι χαρούμενος, είμαι ήρεμος και είμαι ευγνώμων και motivated. Τώρα νιώθω χαρούμενος, ήρεμος. Είμαι με ανθρώπους που αγαπάω πάρα πολύ και είμαι ευγνώμων που αυτή τη στιγμή και γενικότερα σε όλη μου τη ζωή έχω ανθρώπους που με αγαπάνε και τους αγαπάω πάρα πολύ.
αυτή που είμαι τραυματισμένος. Πιο δύσκολη στιγμή για το 2022 ήταν ότι έπαθα την πρώτη μου κρίση πανικού. Μετά την κρίση πανικού έπαθα μία ήπια μορφή κατάθλιψης και αυτό, έχασα τη φλόγα μου για το αγώνισμα που κάνω. Δεν είχα δυσάρεστες στιγμές, η αλήθεια ήταν το 24. Είχα πολύ καλές αναμνήσεις για το 24. Έχω περάσει, βέβαια, σίγουρα κάποιους αγώνες που δεν τα πήγα καλά, αλλά overall ήταν πάρα πολύ καλή χρονιά. Πέρασα δηλαδή, τα προηγούμενα χρόνια μου ήταν πάρα πολύ δύσκολα, αλλά φέτος, λέω, παραδόξως όλα πάνε πολύ καλά. Παιδιά, δεν είχα καμία δύσκολη στιγμή. Δόξα τω Θεώ, παιδιά, έχει πάει η καριέρα μου και η ζωή μου έχει πάει τόσο καλά. Είμαι υγιής, είμαι ευτυχισμένος, δεν έχω τραυματισμούς. Έχω ανθρώπους γύρω μου που με στηρίζουν και με αγαπάνε. Έχω γίνει πάρα πολύ καλός στο να νιώθω τον εαυτό μου, στο να διαβάζω τα μηνύματα που μου στέλνει το σώμα μου και ναι, δεν είχα καθόλου τραυματισμούς, οπότε αθλητικά δεν είχα πραγματικά ούτε μία δύσκολη στιγμή. Αλλά πώς είναι η ζωή, όταν έχεις φτάσει στο πάτο, όταν έχεις φτάσει εκεί που δεν έχει άλλο κάτω, πώς υπάρχει μόνο πάνω και ξέρεις. Wow, είναι πολύ όμορφο όλο αυτό. Η ζωή βασικά. Οπότε ναι, είμαι πολύ ευγνώμων για όλα όσα μου έχουν συμβεί και από ότι όλες τις δυσκολίες που έχω περάσει έχω βγει πιο δυνατός, σίγουρα. Δόξα τω Θεώ. Μια χαρά, όλα τέλεια πάνε. Όλα πάνε σούπερ. Όλα περασμένα είναι όλα. Ό,τι και να γίνει. Δεν είχαμε ευτυχώς καμία δύσκολη στιγμή, ούτε αθλητική, ούτε προσωπική. Αλλά και να είχα, όλα είναι περαστικά. Πέρα από το ρεκόρ που έκανα, συγκατοικώ με το κορίτσι μου. μου αρέσει να πηγαίνω και να λέω την ιστορία μου σε ανθρώπους. Μου αρέσει να πηγαίνω είτε σε σχολεία, είτε σε πάνελς, είτε σε ομάδες και να τους κάνω... Να τους λέω την ιστορία μου ουσιαστικά, να μιλάω. Μου αρέσει και θέλω, αυτό που έχει αλλάξει για μένα είναι ότι θέλω να μεταδώσω και να δώσω πίσω στους ανθρώπους μου, στην κοινότητά μου, στον αθλητισμό, στην κοινωνία θέλω να επιστρέψω πίσω, οπότε σίγουρα ο αθλητισμός είναι καλός, πάει πάρα πολύ καλά, αλλά και το άλλο μέρος της φιλανθρωπίας και του να δώσεις πίσω είναι κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ και κάτι που με παθιάζει αρκετά. Μπορώ να σας πω ότι έχω βγάλει το καινούριο μου βιβλίο, το πρώτο μου βιβλίο βασικά, το «Όταν κοιτάς από ψηλά». Και ναι, ελπίζω να πάει καλά. Η ζωή μου έχει αλλάξει πάρα πολύ. Το βιβλίο, για φέρτε το βιβλίο. Έλα ρε. Όπα! Ορίστε. Όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει η γη με ζωγραφιά. Και όταν τη κοιτάς τη ζωή από ψηλά, εγώ συνειδητοποίησα ότι η ζωή δεν είναι μία απλή ζωγραφιά, η ζωή είναι ένα έργο τέχνης. Οπότε, πώς τα λέω έτσι. Ναι, είναι όλη με αλήθεια εδώ μέσα, πέρα από εδώ που σας λέω όλη μου την αλήθεια εδώ και 5 χρόνια. Είναι πιο λεπτομερός, σας τα λέω όλα πιο... Τέλος πάντων. Πάρτε το βιβλίο και θα τα δείτε όλα εκεί μέσα. Δεν μπορώ να σας τα πω όλα. Πάρε το, Άλεξ. Δεν μπορώ να σας τα πω όλα, να σας κάνω spoil. Το βιβλίο, κάτσε να πω για το βιβλίο. Α, ναι. Πήγα σε κολέγιο, σπουδάζω, διαβάζω πέρα από προπόνηση. Έφτιαξα τα Fly Manolo Fly, την εταιρεία ρούχων μου και άλλαξα προπονητή. Τι άλλα έκανα.
Αυτά τα πιο βασικά πράγματα που έκανα το 2021. Ψυχολογία μου, η ψυχολογία μου σίγουρα. Έχω αλλάξει προπονητές, έχω αλλάξει τρόπο σκέψης, έχω αλλάξει χώρα. Είμαι στην Ιταλία. Αυτή τη στιγμή τώρα που βλέπετε το βίντεο είμαι στην Ιταλία και κάνω προπόνηση. Ποτέ δεν πήγα στην Αυτά. Ιταλία. Αλλά έχει αλλάξει για μένα. Ο πατέρας μου είναι ο προπονητής μου τώρα. Ταξιδεύουμε πάρα πολύ. Ταξιδεύω, δηλαδή, άμα νόμιζα ότι πριν 2 ή 3 χρόνια ταξιδεύω πολύ, φέτος ταξιδεύω πάρα πολύ. Δηλαδή, στην Ελλάδα βρίσκομαι 3 μήνες. Βρίσκομαι. Οπότε τα ταξίδια είναι το πιο μεγάλο πράγμα που έχει αλλάξει. Τι άλλο έχει αλλάξει? Μέχρι στιγμής αυτά. Πολλά ταξίδια και πολύ πράγμα. Το βιβλίο έχει γίνει best seller καταρχάς. Έχει γίνει best seller το βιβλίο. Το έχουν αγαπήσει πάρα πολλοί κόσμος. Έχουμε κάνει παρουσίαση στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στο εξωτερικό. Το έχουν αγαπήσει πάρα πολύ και θέλουμε να το μεταφράσουμε και σε αγγλικά. Ναι, η αγάπη που έχω λάβει από όλο τον κόσμο είναι κάτι που δεν περίμενα ποτέ η ζωή μου ότι θα μπορούσα να λαμβάνω τέτοια θετική ενέργεια και τέτοια αγάπη. Οπότε σας ευχαριστώ όλους που σας άνοιξα την καρδιά μου και μου δείξατε πίσω με εκατομμύρια τρόπους πόσο πολύ με στηρίζετε και αγαπάτε την ιστορία μου. Και αυτό το βιβλίο που μου στέλνετε πάρα πολλά μηνύματα, έχει βοηθήσει, πιστεύω, και που μου έχετε στείλει και εσείς, έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Οπότε, ναι, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και για μένα, όπως λέγα και πριν, η προσφορά και το να δώσεις πίσω στην κοινωνία και στον αθλητισμό είναι ένα μικρό πράγμα που με κάνει πάρα πολύ περήφανο. Οπότε, ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Έλα, τι θετικό νέο έχουμε. Είμαι εδώ με τον Άλεξ, είμαι εδώ με τη μαμά Σάρα, είμαι υγιής, είμαι καλά, ετοιμάζομαι για τους αγώνες μου, για τη σεζόν μου, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος, η προπόνηση πάει καλά και ναι, αυτά, good vibes, αυτά, life is good. Ναι, είμαι ζωντανός, αυτό είναι ένα θετικό νέο. Ξέρω εγώ, δεν είμαι υγιής 100% αλλά... Ναι, όντως, η αλήθεια είναι αυτή. Είμαι υγιής. Αθλητικά δεν είμαι 100% υγιής, αλλά ναι. Ένα θετικό νέο είναι. Ένα θετικό νέο είναι ότι είμαι υγιής. Είμαι χαρούμενος, προσπαθώ να είμαι χαρούμενος, προσπαθώ να βλέπω τα πάντα θετικά. Και ναι, αυτό βασικά. Ότι θα φύγω και θα πάω στην Ιταλία για προπόνηση. Αυτή τη στιγμή ένα θετικό νέο είναι ότι μετά από εδώ θα πάω στη τράπεζα να ξεχρεώσω το σπίτι των γονιών μου. Δεν τους το έχω πει ακόμα, θα είναι έκπληξη. Οπότε, ναι, αυτό είναι ένα θετικό νέο. Ένα θετικό νέο αυτή τη στιγμή είναι ότι είμαι στο καινούριο στούντιο του Άλεξ. Ναι, παιδιά, είναι τεράστιο το στούντιο. Τώρα είναι η πρώτη φορά που μπαίνω στο στούντιο. Πριν τα προηγούμενα χρόνια το κάναμε στο σπιτάκι του, στον Βύρωνα. Τώρα ήρθαμε στο στούντιο. Παιδιά, wow. Ναι, αυτό νομίζω ήταν το... Studio 54. Το MVP... Lab 54. Το στούντιο του Άλεξ. Έλα, Lab 54, παιδιά, στουντιάρα. Κοιτάξτε εδώ, έχει κάνει... Καταρχήν από πέρσι έχει βάλει καρέκλες, έχει κάνει μπαρ, έχει βάλει projectors. Γιατί ήρθαμε πρώτη μέρα στο στούντιο και ήταν άδεια, ήμασταν εμείς και εμείς. Τώρα έχει γίνει, παιδιά, όντως ισχύει. Τώρα έχει γίνει... Σούπερ έχει γίνει. Οπότε, ναι, Lab 54, τη δουλειά στέλνετε, κάρτες αυτά, comments, θα βάλουμε εδώ links. Να πάτε να το νοικιάσετε, γιατί και podcast μπορείτε να κάνετε.
Ναι, 2026. Θέλω ναι, όποιος σκέφτεται για το άλλο με πικοντό, θέλω να βάζει και εμένα στο κάδρο. Θέλω να γράψω ιστορία, θέλω να γίνω από τους καλύτερους του κόσμου, ever. Πιστεύω ότι μπορώ να το καταφέρω και πέρα από τα αθλητικά μου θέλω να παραμείνω υγιής, χαρούμενος και να μπορώ να καταφέρω να έχω χρόνο να περάσω με την οικογένειά μου και τους δικούς μου ανθρώπους. Για το 2022 θέλω να πηδήξω πάνω από τα 6 μέτρα. Το 2022. Αυτό θέλω. Αυτό θέλω να κάνω. Θέλω να πηδήξω το 2022 πάνω από τα 6 μέτρα. Σίγουρα να ξανακάνω το άθλημά μου με φλόγα, με σπίθα. Να πηδήξω ψηλά, να πηδήξω σίγουρα πάνω. Θέλω να πηδήξω πάνω από 5,91 που είναι πανελλήνιο ρεκόρ. Και από εκεί και πέρα απλά θέλω να χαίρομαι το αγώνισμά μου. Για το 25, να είμαι ξυρισμένος, σίγουρα. Να έχω πηδήξει 6 μέτρα, να είμαι χαρούμενος, να είμαι υγιής και να είμαι εδώ του χρόνου να κάνουμε ξανά αυτό το βίντεο. 30 Μαΐου. Για την επόμενη χρονιά, 2027, θα είμαι 27 χρονών. Ελπίζω να έχω κάνει ένα παγκόσμιο ρεκόρ. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι θέλω να παραμείνω υγιής. Θέλω να έχω καταφέρει αθλητικά σίγουρα θέλω να έχω καταφέρει όλους μου τους στόχους, αλλά το πιο σημαντικό για μένα είναι προσωπικά να προσπαθώ να βελτιώνουμε σαν άνθρωπος, να βελτιώνουμε σαν προσωπικότητα και να μοιράζω όσο περισσότερη αγάπη μπορώ να μοιράσω. Το πιο σημαντικό πράγμα για μένα είναι η οικογένειά μου. Αυτό είναι, παιδιά. Για να δούμε. Η οικογένειά μου. Η οικογένειά μου και να είμαστε όλοι χαρούμενοι. Το πιο σημαντικό πράγμα για μένα η οικογένεια και η υγεία και η αγάπη. Η οικογένεια, η υγεία, η αγάπη. Και να give back να πω. Το πιο σημαντικό πράγμα για μένα είναι η οικογένειά μου. Ήταν εκεί και θα είναι σε όλες τις στιγμές μου, σε όλες τις κακές και σε όλες τις καλές εννοείται. Και ναι, η οικογένειά μου είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχω στη ζωή μου. Το πιο σημαντικό πράγμα για μένα είναι η οικογένειά μου. Αυτό, η οικογένειά μου. Η οικογένειά μου και οι δικοί μου άνθρωποι. Έλα εδώ, Άλεξ. Κάθε χρόνο θέλω να έχεις και εσύ. Έλα στη μέση πάλι. Κάθε χρόνο θα κλείνουμε έτσι το βίντεο. Πω, τι θα πάτε ο κόσμος. Κάτσε να δούμε να πεις κι εσύ κάτι. Μ' ακούγεται. Πού ακούγεται, εντάξει. Το fly, το Μανώλη, το fly. Έλα εδώ, Άλεξ. Αυτό είπες και φέρεις, οπότε Αλήθεια. Σιγά. Δείξε και τον Μπεν. Πώς το κλείσουμε όπως το κλείσαμε. Είπαμε τίποτα άλλο. τα λέμε του χρόνου. Αυτό ήτανε. Ναι, και σου ότι ακούγεται. Έλα τώρα να βγάλουμε. Μπεν. Να τους ο Άλεξ. Δεν ξέρω αν έχει αλλάξει ο Άλεξ από την προηγούμενη φορά. Άντε, έλα, Άλεξ. Όχι. Άντε, έλα. Μπούκα. Θα πάθουν σοκ. Έλα ρε, Άλεξ. Για πες τα νέα. Πες τα όλα εδώ. Ποια νέα. Τώρα πες τα εδώ όλα τα νέα. Ό,τι θες να πεις εδώ. Από πέρσι. Έχει γίνει μπαμπάς. Τίποτα, θα γίνει μπαμπάς. Μάθα το μαλλί. Το μαλλί όλο. Είναι ο πέρσι, έτσι. Όντως ισχύει. Άρε, Άλεξ. Λοιπόν. Απίστευτο. Πες τα όλα. Έχεις τώρα να τα πεις. Κάθε χρόνο είμαι περήφανος για σένα. Σ' αγαπάω. Άρε, Άλεξ. Ωραίο το μήνυμα είναι το give back. Το δώσε. Φέτος δώσε. Δώσε ο κόσμο, δώσε το λαό. Τα λέμε του χρόνου με τον Μπενάκο. Έτσι.